δωμάτιο. Καλή τύχη. Χαίρομαι που σας γνώρισα όλους. Λόλα, έχεις πλάκα ώρες-ώρες. Χαιρετάς λες και δεν θα ξαναδείς τα παιδιά. Πραγματικά. Δεν το χρειάζομαι πια. Τώρα θα φτιάξουμε τη σάλτσα. Είναι μια απλή συνταγή. Χρειαζόμαστε βούτυρο, ντομάτες, κρεμμύδι. Λόλα, τι κάνεις εκεί τώρα? Τελείωσα με το σχολείο. Έμαθα ότι έπρεπε να μάθω. Άρα δεν υπάρχει λόγος να συνεχίσω να σπουδάζω. Μα τι θα κάνω τώρα? Τι δουλειά να διαλέξω? Και μετακόβουμε τα κρεμμυδάκια σε κομματάκια. Το βρήκα! Θα γίνω σεφ. Θα εμφανιστώ στην τηλεόραση. Θα ανοίξω και δικό μου εστιατόριο. Αχ, Λόλα. Λόλα, δεν το βρίσκω και τόσο καλή ιδέα. Ανοησίες, μητέρα. Είναι πάρα πολύ καλή ιδέα, μάλιστα. Μα δεν ξέρεις να μαγειρεύεις. Μητέρα, έχω μυαλό και σκέφτομαι. Και βέβαια μαγειρεύω. Βλέπω εσένα. Τρώω τα φαγητά σου. Τα βλέπω στην τηλεόραση. Τώρα σε παρακαλώ, μη γίνεσαι εμπόδιο στην καριέρα μου. Βιβλίο συνταγών. Γιατί δεν χρησιμοποιείς βιβλίο συνταγών? Γιατί δεν μου χρειάζεται. Μα τι θα κάνεις? Θα το ονομάσω πίτα της Λόλας. Τώρα, πήγαινε μητέρα. Θέλω αυτοσυγκέντρωση. Άψου! Το μαγείρεμα δεν κάνει για μένα. Θα ασχοληθώ με κάτι που χρειάζεται μυαλό. Μήπως στο μπάνιο χρειάζεται αρκετό μυαλό? Γιατί αυτό χρειάζεσαι. Πιλότος? Όχι. Σκηνοθέτης? Μπορεί. Συγγραφέας? Όχι. Πέταξε το μολύβια μου. Για τίγρη. Μα βέβαια. Τίγρη. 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 Μαμά, μήπως είδες την τίγρη? Την τίγρη? Όχι, Λόλα, γιατί? Αποφάσισα να γίνω κτηνίατρος. Πολύ καλά, Χρυσή μου. Τίγρη, πού είσαι? Όχι, δεν είναι εδώ. Τίγρη, είσαι... Μια διεθνούς φήμης βιολίστρια. Ναι, αυτή είναι η καριέρα μου. Τι στην ευχή. Αχ, όχι, τίγρης. Η Λόλα εξασκείται πάνω στην τίγρη. Λόλα, σταμάτα. Λόλα, τι κάνεις στην τίγρη? Μαμά, είσαι καλά? Ναι, τώρα... Μα νόμιζα ότι δεν θα ξαναπήγαινε σχολείο πια. Και βέβαια θα πάω. Αυτό κάνουν οι δάσκαλοι. Θα γίνω δασκάλα. Ησυχία! Καθίστε κάτω, ησυχία! Πολύ καλύτερα. Λοιπόν, σήμερα... Καλημέρα, κύριε Φρανκς. Μην ανησυχείτε. Μπορείτε να γυρίσετε στο γραφείο σας. Θα κάνω εγώ μάθημα σήμερα. Αποφάσισα να γίνω δασκάλα, ξέρετε. Ναι. Είναι πολύ ευγενικό αυτό, Λόλα, που προτείνεις, αλλά νομίζω ότι έχω μια καλύτερη ιδέα. Λοιπόν, Λόλα, πώς ήταν η πρώτη σου μέρα σαν δασκάλα? Δεν θα γίνω δασκάλα. Αποφάσισα να γίνω επαγγελματίας μαθήτρια. Άλλωστε πάντα υπάρχει χώρος για γνώση. Πάντως, θα χρειαστώ ένα χόμπι. Ξέρεις κάτι που θα με ξεκουράσει τις ελεύθερες ώρες μου? Πράγματι. Σκέφτηκα. Ίσως το μαγείρεμα.